Μετά τη διαλειτουργικότητα προχωράει χιλιομετρική χρέωση στα διόδια για πρώτη φορά στην Ελλάδα και ο Υπουργός Υποδομών και Μεταφορών κ. Κώστας Καραμαλής ήταν ο πρώτος που χρησιμοποίησε το νέο σύστημα στην Ολυμπία Οδό. Ο κ. Καραμαλής επιβεβάστηκε ως οδηγός σε αυτοκίνητο στο οποίο τοποθετήθηκε ποπουδέκτης στο σημείο εξυπηρέτησης πελατών Ελευσίνας με συνοδηγό το Γενικό Γραμματέα Υποδομών κ. Γιώργο Καραγιάννη. Στην έξοδο της Νέας Περάμου δεν υπάρχει μπάρα και δεν χρειάζεται να σταματήσουν, αλλά άκουσαν απλώς τον ήχο αναγνώρισης του ποπουδέκτη από το σύστημα. Στη συνέχεια έφτασαν στα κεντρικά γραφεία του αυτοκινητόδρομου, όπου τους υποδέχθηκαν στην Ολυμπία Οδό ΑΕ ο κ. Παναγιώτης Παπανικόλας και ο κ. Κώστας Παπανδρέου. Μετά την ξενάγηση στο κέντρο διαχείρισης κυκλοφορίας, ο κ. Παπανικόλας συνδέθηκε στην ηλεκτρονική υπηρεσία του Olympia Pass και στο λογαριασμό του συγκεκριμένου ποπουδέκτη, όπου επέλεξε να δει τις κινήσεις. Όπως εξήγησε στον Υπουργό και τον Γενικό, όταν το όχημα πέρασε από τα διόδια της Ελευσίνας, χρεώθηκε στο λογαριασμό του το ποσό που αντιστοιχεί στο τμήμα Ελευσίνας Κινέτα, 2,10 ευρώ. Και όταν βγήκε από την έξοδο της Νέα Περάμου, το σύστημα αναγνώρισε και υπολόγισε και πίστωσε πίσω στο λογαριασμό το ποσό που αντιστοιχεί στο τμήμα Περάματος Κινέτα, 1,40 ευρώ. Έτσι, ο λογαριασμός χρεώθηκε μόνο το ποσό της διαδρομής που πραγματοποίησε το όχημα από τις 4 Νοεμβρίου. Δώσαμε λύση σε ένα φαινομενικά μικρό αλλά ουσιαστικά σημαντικό θέμα. Από αυτά που λέμε της καθημερινότητας. Οι οδηγοί πλέον μπορούν τον ένα ποπουδέκτη που ήδη διέθεταν να περνούν από όλα τα διόδια σε όλους τους αυτοκινητοδρόμους. Καινοτομήσαμε, κάνοντας αυτό που θα έπρεπε να είναι αυτονόητο. Η διαλειτουργικότητα των διοδίων έγινε πραγματικότητα. Τώρα, επομένως, στόχος είναι η χιλιομετρική χρέωση και το πρώτο βήμα γίνεται σήμερα στην Ολύμπια Οδό. Οι οδηγοί θα χρεώνονται μόνο για το τμήμα του δρόμου που χρησιμοποιούν. Έτσι, θα διορθωθεί μια αδικία που λύνεται ένα ζήτημα που θέτουν οι πολίτες εδώ και χρόνια. Δεσμευθήκαμε για δίκαιη χρέωση των διοδίων με βάση την απόσταση και το κάναμε πράξη. Το υβριδικό σύστημα της Ολυμπίας Οδού σημαίνει επίσης λιγότερες καθυστερήσεις, αφού το όχημα δεν θα χρειάζεται να σταματήσει για να πληρώσει τα διόδια. Αυτό είναι το κοινωνικό δίκαιο και πλέον αρχίζει να γίνεται πραγματικότητα. Συγχαρητήρια σε όσους εργάστηκαν γι' αυτό. Ο Γενικός Γραμματέας Υποδομών Γιώργος Καραγιάννης σημείωσε: «Σήμερα είναι μια πολύ ιδιαίτερη μέρα, γιατί μαζί με τον Υπουργό Υποδομών και Μεταφορών Κώστα Καραμαλή εγκαινιάσαμε ένα πρωτοποριακό σύστημα διοδίων χιλιομετρικής χρέωσης, το σύστημα που παρουσιάζεται για πρώτη φορά για τα ελληνικά δεδομένα από την εταιρεία Ολυμπία Οδός ΑΕ. Είναι μεγάλη μας χαρά, γιατί σε συνέχεια της λύσης που δώσαμε με τη χρήση ενός μόνο ποπουδέκτη σε όλους τους αυτοκινητοδρόμους της χώρας, προχωράμε σε μία άλλη καινοτομία, τη χιλιομετρική χρέωση των διοδίων. Στόχος μας είναι να εξυγχρονίζουμε τους ελληνικούς αυτοκινητοδρόμους και να αναβαθμίζουμε την ποιότητα των μετακινήσεων των πολιτών. Πλέον γίνονται πράξη μετακινήσεις χωρίς καθυστερήσεις, με περισσότερη ασφάλεια και με μία κοινωνικά δική μέθοδο χρέωσης διοδίων με βάση την απόσταση. Το σύστημα διοδίων χιλιομετρικής χρέωσης είναι ένα έργο ευρωπαϊκών προδιαγραφών και είναι σαφές ότι βρισκόμαστε σε συζητήσεις ώστε το επόμενο διάστημα να είναι εφικτή η ομαλή ενσωμάτωσή του στο σύνολο των αυτοκινητοδρόμων της χώρας».